Σήμερα να φτιάξουμε μήλα ψημένα στο φούρνο. Να βάλουμε λίγο καστανή ζάχαρη από πάνω. Έτσι, λιγάκι να μην είναι πολύ ψηνά τα μήλα. Όποιος δεν θέλει μπορεί να μην βάλει ζάχαρη. Εμένα μου αρέσει με λίγο ζαχαρίτσα να είναι πιο γλυκά. Έτσι, από πάνω σε κάθε μήλο. Εγώ τα μήλα τα καφάριζα, τα κόψα στα 4. Έτσι, λιγάκι ζαχαρίτσα. Και από πάνω βάζουμε λίγη κανέλα. Η κανέλα μας δίνει πολύ ωραία γεύση. Πάμε μοσχοβολάει. Λοιπόν, βάζουμε τώρα τα μήλα στο φούρνο για μισή ώρα. Έτσι. Για μισή ώρα τα βάλαμε στα 200 βαθμούς. Προφερμένουμε λίγο το φούρνο και περιμένουμε. Λοιπόν, πέρασε μισή ώρα και τα μήλα μας είναι έτοιμα. Είναι πολύ μαλακά όπως βλέπετε και μοσχοβολάνε, σου τρέχουν τα σάλια, τόσο νόστιμα είναι. Γι' αυτό δοκιμάστε τα. Να βάλτε like, κάντε εγγραφές και να μαγειρέψουμε μαζί. Ευχαριστώ πολύ. Καλή σας όρεξη.